Η διαχείριση των νερών της Θεσσαλονίκης αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα που αφορούν τόσο την ιστορική πολεοδομική ανάπτυξη της πόλης, όσο και την προστασία της από πλημμυρικά φαινόμενα. Στη νέα συνθήκη της κλιματικής κρίσης, τα ρέματα παίζουν έναν ακόμα πιο κρίσιμο ρόλο αναφορικά με τη διατήρηση της βιοποικιλότητας, τη σταθεροποίηση της θερμοκρασίας, αλλά και γενικότερα την ανάγκη βελτίωσης της ποιότητας ζωής των κατοίκων της πόλης. Περπατάμε μαζί με τον Γιώργο Μπιόνι, διδάκτορα βιολογίας-οικολογίας και ερασιτέχνη ερευνητή των ρεμάτων της Θεσσαλονίκης, στους εναπομείναντες φυσικούς παραδείσους του τόπου μας που απειλούνται από τη διαρκή πύκνωση της πολεοδόμησης, το μπάζωμα και παρεμβάσεις μακριά από τα φυσικά πρότυπα. Σημαντική παρέμβαση τη δεκαετία του 50 ήταν η δημιουργία της περιφερειακής τάφρου στα ανατολικά της πόλης, ενός μεγάλου τεχνικού έργου με σκοπό την αντιμετώπιση των πλημμυρικών φαινομένων. Η περιφερειακή τάφρος συγκεντρώνει τα νερά που κατεβαίνουν από τους περισσότερους χυμάρους του Σέιχ Σου. Ωστόσο, ήδη από τότε, πολλές από τις κήτες των χυμάρων έμειναν εκτεθειμένες σε μια στρεβλή διαχείριση και σε χρήσεις μακριά από την προστασία τους, ενώ πολλά ρέματα υπογειοποιήθηκαν. Νέες προσεγγίσεις που θέλουν τις κήτες ανοιχτές ξεκίνησαν να εφαρμόζονται από τη δεκαετία του 90, χωρίς όμως ακόμα και σήμερα να συμβαδίζουν με το σεβασμό στη βλάστηση και την αποκατάσταση των φυσικών οικοσυστημάτων. Ο χήμαρος είναι ανοιχτός, διατηρείται με κάποιες μικρές παρεμβάσεις σειρματοκιβώτια όπως βλέπουμε πίσω μας. Είναι ένας από τους πιο όμορφους χυμάρους του Σέιχ Σου και φτάνει μέχρι την περιφερειακή οδό. Σε αυτό το σημείο το εργοτάξιο του flyover είναι κατασκευασμένο πολύ κοντά και υπάρχουν ερωτηματικά για το τι θα γίνει αν αυτό επεκταθεί. Επειδή το όλο έργο γίνεται ως μελέτη κατασκευή, δεν ξέρουμε εκ των προτέρων ακριβώς πώς θα προχωρήσουν τα έργα. Όπως δεν ξέραμε μέχρι πρόσφατα στο τούνελ της Πηλαίας αν θα καταργηθεί η γέφυρα, αν θα γκρεμιστεί, αν θα ανακατασκευαστεί ή αν απλά θα μεγαλώσουν τα τούνελ. Είμαστε ακόμα λίγο με πολλά ερωτηματικά για το έργο. Ένα από τα σημαντικότερα ρέματα της πόλης είναι το ρέμα κρυονερίου που συνδέεται με την περιφερειακή τάφρο. Χαρακτηριστικό του είναι η ευρεία κήτη του που καθιστά το ρέμα σε όλη του την πορεία έναν χώρο αναψυχής για τους κατοίκους της πόλης. Η κατασκευή της περιφερειακής οδού άφησε ωστόσο ανεξίτηλα τα σημάδια της στο ρέμα. Μέρος της πηγής του κρυονερίου βρίσκεται θαμμένο στα τσιμέντα του πέλματος της παρακείμενης γέφυρας. Έχουμε κατέβει πιο κάτω από την περιφερειακή οδό. Έχει σταματήσει η παρέμβαση με την τσιμέντωση της κήτης που είχε γίνει για τη δημιουργία της κυλαδογέφυρας και για τη διευκόλυνση της ροής των νερών που έρχονται μέσω της περιφερειακής τάφρου και από το ρέμα της Τριανδρίας. Και είμαστε σε ένα τμήμα της κήτης που είναι ακόμα φυσικό, διατηρεί όλη τη φυσικότητά του και μάλιστα εδώ πέρα είναι και ένα μικρό πλατανόδασος με αιωνόβια δέντρα που δημιουργούν έναν τέτοιο όροφο με το φύλλωμά τους που αλλάζει άρδιν τις κλιματικές συνθήκες, δημιουργεί σκίαση, δημιουργεί δροσιά και παράλληλα με την ύπαρξη του νερού που τρέχει δημιουργεί πολύ ευχάριστες συνθήκες για το καλοκαίρι. Απλά θα ήθελα να φανταστεί κάποιος πώς θα ήταν η κατάσταση αν αυτό το δάσος είχε κοπεί, αν αυτή η κήτη με όλο αυτό το εύρος της είχε σκυπαστεί και είχε γίνει δρόμος και περνούσαν αυτή τη στιγμή αυτοκίνητα από επάνω. Ήταν στους σχεδιασμούς του Γενικού Πολεοδομικού Σχεδίου την προηγούμενη 20ετία, τώρα ακούγεται ότι θα αναθεωρηθεί, αλλά νομίζω ότι τελικές αποφάσεις δεν έχουν ληφθεί ακόμα. Γι' αυτό και η κινητοποίηση των κατοίκων για την προστασία του ρέματος κρυονερίου είναι σημαντικές, ώστε να κρατήσουμε το ρέμα στην παρούσα του μορφή, να διατηρήσουμε τη φυσική του βλάστηση και να μην πάμε σε κοπές δέντρων, σε δημιουργίες δρόμων και δημιουργία δέντροστοιχειών που θα είναι η σκιά αυτής της βλάστησης που βλέπουμε τώρα. Και η σκιά της αξίας της και για τη βιοποικιλότητα. Ακούμε πουλιά που κελαϊδάνε,
διαφορετικών ειδών ορνηθοπανίδα. Είναι ένας θησαυρός για την πόλη. Είναι πολύ κρίμα να καταστραφεί. Βρισκόμαστε στην είσοδο περίπου της βιομηχανικής περιοχής του Καλοχωρίου και βλέπουμε ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή μέσα στην Κήτη. Αν και από την άποψη του φυσικού περιβάλλοντος θα μπορούσε κάποιος να πει προς στιγμήν ότι κάτι φυσικό υπάρχει εδώ, στην πραγματικότητα υπάρχει ένας κίνδυνος, διότι αυτή η συσσόρευση υλικών μέσα στην Κήτη σε περίπτωση πλημμύρας μπορεί να οδηγήσει σε πλημμυρικό επεισόδιο και στην περιοχή εδώ και πιο πάνω στη διαδρομή του Δεντροποτάμου. Συνήθως όταν ξεκινάει μια πλημμύρα, στο πρώτο κύμα το νερό παρασέρνει ό,τι ογκώδες τυχόν υπάρχει μέσα στην Κήτη. Αυτά τα ογκώδη μαζεύονται, συσσωρεύονται και μόλις βρουν ένα εμπόδιο δημιουργούν έμφραξη. Και μόλις δημιουργηθεί η έμφραξη, το νερό δεν μπορεί να φύγει, πρέπει να γυρνάει, μαζεύεται από πίσω αυτό που λέμε και θα εκτονωθεί όπου μπορέσει να βγει. Αυτή η κατάσταση αυξάνει τον κίνδυνο πλημμύρας. Επειδή βρισκόμαστε στο Καλοχώρι, το οποίο ήδη υποφέρει πάρα πολύ από πλημμύρες τη χειμερινή περίοδο, θα μπορούσε τουλάχιστον αυτό το συγκεκριμένο σημείο, το οποίο είναι εύκολο να αντιμετωπιστεί και με συνήθη τεχνικά μέσα, να έχει καθαριστεί, να μην έχει η Κήτη αυτή την εικόνα. Βρισκόμαστε στις εκβολές του Δεντροπόταμου, του ποταμού, ο οποίος συγκεντρώνει τα νερά από το δυτικό άκρο της πόλης της Θεσσαλονίκης, με νερά που έρχονται από την περιοχή του Ασβεστοχωρίου και δυτικότερα, τα οποία μαζεύονται σε διάφορα σημεία και καταλήγουν μέσω της υπόγειας σύραγγας κάτω από τον λεωφόρο Δεντροποτάμου, καταλήγουν εδώ στην εκβολή του. Η εκβολή του Δεντροποτάμου είναι ουσιαστικά τεχνητή, έχει δημιουργηθεί μετά από την αλλαγή της Κήτης που έγινε στις αρχές του 20ου αιώνα. Μετά την εκτροπή του Δεντροποτάμου, καθώς οι οχλήσεις στην περιοχή του Δέλτα δεν ήταν ιδιαίτερα σημαντικές, ο ποταμός κατόρθωσε να δημιουργήσει ένα καινούριο δελταϊκό σύστημα, το οποίο αυτή τη στιγμή συνδυάζεται, αν και βαριά διαταραγμένο, με τις περιοχές του Καλοχωρίου που βρίσκονται στα δυτικά μας. Η περιοχή εδώ, παρότι όπως είναι φανερό, εξακολουθεί να δέχεται σοβαρές πιέσεις από διάφορες υποδομές που αναπτύσσονται, εξακολουθεί να έχει πάρα πολλές φυσικές αξίες και να είναι μια περιοχή που θα μπορούσε με μια σωστή οικολογική αποκατάσταση να αποτελέσει το ανατολικό όριο της μεγάλης υγροτοπικής περιοχής των 4 ποταμών Αξιού, Γαλλικού, Λουδία, Αλιάκμονα, ώστε να γίνει μια περιοχή που θα αποτελέσει μια όαση πρασίνου, αυτό που λέμε έτσι λίγο κλισέ, θα αποτελέσει μια περιοχή που θα μπορούν οι κάτοικοι της Δυτικής Θεσσαλονίκης τουλάχιστον, αλλά και όλες τις υπόλοιπες πόλεις να έρχονται και να γνωρίζουν τους υγρότοπους και να έρχονται σε επαφή με τη φύση. Για να φύγουμε από την προσέγγιση την τεχνοκρατική, ότι είναι μονάχα ένα κανάλι απορροής νερού, ένας χήμαρος, και να πάμε σε μια προσέγγιση πιο βιολογική, πιο φυσική, χρειάζεται να γίνουν κάποιες αλλαγές. Οι πιέσεις που είχαμε ως τώρα, που κινούνταν σε πολύ συντηρητικές κατευθύνσεις εξοικονόμησης χώρου για οικοδόμηση κτλ., πρέπει να γίνουν τολμηρά βήματα για να εγκαταλειφθούν και να υιοθετήσουμε πιο τολμηρές προσεγγίσεις, ακριβώς για να μην βρεθούμε αντιμέτωποι με αδιανόητες καταστάσεις όπως είδαμε στη Θεσσαλία.